Κοιμόμαστε μία βόλτα από τη Χιλή μέχρι Σκοποβολής. Έχω φορτώσει 25 κομμάτια. 25 κομμάτια έχω εδώ μέσα στο τρέιλερ. Ανοίξε λίγο. 25 κομμάτια. Ανοίξε λίγο το στήρμα. Θα μας κάψουν αυτοί ρε πούστη, θα μας κάψουνε. Οπ! Βλέπετε, κλείσε. 25 κομμάτια τα μπάσταρδα. Έχει γεμίσει όλο το βουνό παιδιά, έχει γεμίσει όλο το βουνό. Όλο το βουνό έχει γεμίσει, γάμου τη τρέλα τους μέσα ρε πούστη. Αυτοί είναι ορκισμένοι. Άστο, γάμισε. Αυτοί είναι ορκισμένοι να μας κάψουνε. Γεμάτα τα πουρνάρια. Γεμάτα τα πουρνάρια. Παντού. Αυτό σας λέω παιδιά. Οργανωθείτε. Οργανωθείτε. Βγείτε όλοι να τους μαζέψουμε. Θα μας κάψουνε. Αυτό σας λέω μόνο. Μπορεί ο καθένας, θέλετε να ξεκινήσετε περιπολίες από τα πετρωτά, από το νοσοκομείο από πίσω, ό,τι πληροφορίες έχει ο καθένας. Θα σας παρακαλέσω όμως, όχι όπλα, όχι μαχαίρια παιδιά. Θα έχετε προβλήματα. Δεν μπορούν, δεν μας αφήνουν να κάνουμε κάτι άλλο. Δεν μας αφήνουν. Είναι παράνομο. Παράνομο. Θα συλληφθείτε. Κατάλαβε. Δεν σας αφήνουν να κάνετε τίποτα. Ναι, μας καίνε, έχουμε υβριδικό πόλεμο, δεν μας αφήνουν. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο.